μόνους σας δεν τους κατηγορείτε. Είμαι ο Αρτεμάκης. Κι εγώ είμαι ο Ιαννής. Κι εγώ είμαι ο Σοφρόνης. Ξέρετε το παιδί. Κι εγώ τελειώσα τη σχολή την αστυνομική. Κι εγώ σπούδασα μάγειρας και ζαχαροπλαστική. Εμένα που με βλέπετε είμαι ο Ποστοφός και όλοι σας το ξέρετε. Είμαι ηθοποιός. Hello! Εγώ είμαι η Ναστάζια και είμαι αισθητικός. Παιδιά, βουράμε ο χόρκατος. Χαϊδευτικά που το λέγει. Εγώ είμαι ο Ρίκος, πλούσιος πολλά. Και μόνος μου τα έκανα. Δούλεψα σκληρά. Ρίκο! Ρίξε τα! Ρίξε τα! Εγώ είμαι η Πέπα, γυναίκα του φτιαγά. Τούτη είναι η μάμα μου και τούτος ο παπάς μου. Τούτη είναι η φίλη μου και τούτος ο πελάς μου. Κικίτσα! Πακάς μου! Κουράτε να προλάβετε, ελάτε να τους δείτε. Και όπως τους γειτόνους σας δεν τους κατηγορείτε. Ως γεγονός, παρά να συζητεί τον αγκακό, καλύτερα να βγει τα μάτι σου. Αου! Ναι, κατάλαβα. Εσβήσαμε ξεφύλεις κι άλλο. Σιωπή, άστα αυτά και άνοιξε το στόμα σου. Αεροψεκασμό εναντίον του σκόρδου, του κουνουπιδιού και γενικότερα του χωριατηλιδιού. Μάνα μου τον κύριο Ρίκο. Μάνα μου το Ρίκο. Τώρα δεν μπορώ να σκάβω. Τώρα δεν ήθελε που να σκάβω εσάς, τώρα να δείτε. Πέρασε έμπα μέσα κι αν ζήσεις να τους κάνεις. Λάλε, Αναστασία. Όπως ανέβαινα λοιπόν, ανοίγει ξαφνικά το ασανσέρ και βλέπω μπροστά μου τον κύριο Ρίκο, ο οποίος μου είπε ένα τσατιστό. Είπες ο τσατιστό. Α, μάνα μου, τώρα να δεις το τσατιστό μπορώ να πω εγώ. Ρίκο! Μάνα μου τι έχει να γίνει. Τι έχει? Μόλις υπόγραψες τη θανατική του καταδίκη. Μάνα μου, Ρίκο μου, και ποιος σου το παραλάλησε. Έλα εδώ! Πού πας? Έλα εδώ! Καλό! Μα άρχισε με νικηφόρο. Ως αντιπρόσωπος του χωριατισμού στην πολυκατοικία μας και μετά τα εψεσινά, τα οποία μόνο που τα θυμούμε ανατριχιάζω σύγκορμη, σου ανακοινώνω και επίσημα ότι από σήμερα τίθεται σε εμπάρκο η είσοδος των χωριατών στο διαμέρισμά μου και έξω από το διαμέρισμά μου. Παρακαλώ η επιθυμία μου να γίνει σεβαστή. Ανοίξες πορτάσιωνα μου και βρεθήκα απ' έξω. Όχι μου με δυο Πακιστανούς που ήρθαν που έξω. Ταράξε χωριάτε να βγω, να πάω παρά έξω, να πάρω αέραν καθαρό, πρίχου να ζου τη φέξω, πρίχου να ζου τη φέξω. What's your name, ρε? Στελάκης. Στελάκη, έλα με ρε Στελάκη. What's your name, you, ρε? Αντρίκος. Αντρίκος. Ακούσες ιές, κυρία. Πέπα μου. Δεν βγαίνει μου το νου μου. Άντε, πατήτα μέσα, ρε. Πατήτα μέσα, ρε. Πατήτα πάνω στο πάγκο της. Τσαμί, πατήτα τσαμί, εντάξει. Για όνομα του Θεού, ρε, να μου βάλετε το κουνουπίδι κλήρα, πιάστε ότι φεύγετε που τα μέσα. Για το όνομα του Θεού, κυρία Πέπα, επικέρωσε το άνθρωπο. Μα ποιος άνθρωπος του? Ο κύριος Ρίκος, έτσι καλοπληρωτής σαν τον κύριο Ρίκος, δεν με ξαναείπρα. Ένα κανέναν κύριο η Μπέπα. Μπέπα, μα πέλανε ρε πολύ. Όχι ρε κάτω, δεν έπαιρναν, που καιρό που θέλα την καταγγείλω, αλλά ως δαμέ ήταν. Ρε κουπανιέσαι ακόμα ρε. Όχι, απειλάμε. Απειλάσαι ρε. Συγγνώμη κύριε Κάτω, αλλά τούτα έγραφα εξέχασα, πρέπει να τα υπογράψετε επειγόντως. Και μην τον ακούτε τον απειλά, κουπανιά του κανονικά. Ρε που δάμε που να μου πεις εμένα, κοπελούι, ορίστε το κοπελούι. Ρε πολύ πρόσεχε τη συμπεριφορά σου στο όργανο της τάξης. Διότι έχεις μάρτυρον αστυνομικών, δεν χάνεις την υπόθεση που λίμπου. Λίρα! Πιάσ' τον Αντρίκο σου, πιάσ' το Στελάκι σου, πιάσαι και ένα κουνουπίδια σου και για άλλα που τα μέσα. Όχι κυρία Πέπα, καθόλου μας δεν ταράσουμε να φύγουμε που θα με καθόλου κυρία Πέπα. Διότι αν δεν έρθει ο κύριος Ρίκος να υπογράψει ότι τα παρέλαβε. Όχι καθόλου, παιδιά μου, go and sit there, okay. Σκελάκι μου, Αντρίκο μου, κάτσετε μάνα μου. Κάτσετε μάνα μου. Και αν τους φέρεις καμιά λεμονάδα να κρυάνουν τα πλάσματα. Όχι μάνα μου, όχι μάνα μου. Μα γιατί κυρία Πέπα μου, είναι πλάσματα του Θεού και τούν τα πλάσματα μάνα μου. Είναι κουψίσιν τούν τα πλάσματα. Και ύστερα κατηγορούν μας ότι
Είμαι θα ρατσιστέ, κατάλαβες. Όχι μάνα μου, τούτο δεν το περίμενα να το δω. Ποιο? Που έβαλες πόξω από την πόρτα σου τα πελούαν embargo no entry for the village people. Γιατί ρε, σου άρεσε? Άρεσε μου αγάπη μου, αλλά δεν πρόκειται να το καταλάβει κανένας χώρια τους. Γιατί ρε? Πιο κουτιά καθαρισμένα δεν μπορούσα να το γράψω. No entry for the village people. Πώς αλλιώς μπορούσα να το γράψω? Μήπως να το έγραφες ελληνικά, τέλειωνε. Μέρη, θα πάω. Δεν κατάλαβα. Κάλεσες με. Και τώρα θα πάρεις. Μα τι νομίζεις δηλαδή, εγώ νομίζεις έλεγε βλήττω δα μέσα όλη μέρα. Να μου κάνεις. Βλήττω. Μπορείς να μου το κλείνεις? Ποιον να κλείσω? Κλείνε μου το βλήττο. Α, βλήττο, βλήττης, βλήτη. Κάλεσε και το βλήτη. Άτε αγάπη μου, εμπλήττο. Άτε ρε. Ναι ρε, άντε τέλειωνε. Πάμε στη δεξίωση. Και δεν έχουμε τακτικά δεξιώσεις με τους Γάλλους. Θα πούμε τα τσακάκια μας, θα μας φιλήσουν τα χεράκια μας, θα κάνουμε πιάρ. Μέρη, δεν έχω που να αφήσω το μωρό. Για ήταν να το αφήκεις της Πέπας. Μετά το εμπάρκο, no way. Καλά. Έτσι να έρθει εκείνη πάνω να πάει εσύ κάτω. Και να πάρω το μωρό μου στο χωριατότερο περιβάλλον της Κύπρου, νονό. Στη Σότια την Κυρκαλή. Α, εννοεί η Κυρκαλή που το Μανχάταν. Τουλάχιστον τη λίστα με τα καλλιντικά καμεστή. Ναι, θα σου τη δώσω να την πάρεις. Λοιπόν, θα μου παραγγείλεις μία αγκαχιούδα με κρέμα ματιού από σταλακτήτες Ιμαλαίων. Που την άλλη την αντιρρητηδική με high-tech οξυγόνο και όλα τα άλλα. Και να σου πω, όνα μου πολύ χαριεντίζεσαι με τους Γάλλους, χαρτωμένη χωριατοπούλα. Ναστάσια. Καλά, είμαι η χωριατοπούλα. Πρόσεξε πολλά καλά, γιατί θα αποκαλύψω το χορκό σου. Μέρη, τι λέεις? Μία κουβέντα να πεις παραπάνω, αποκάλυψα το. Λαλό σου το. Αποκάλυψα το. Ευτυχώς πόνε πιες αλλού να κάνεις καμιά μπελάρα ρε πουλάκι. Είχε να κάνω κύριε Κάτω, αν έτσι μου λέει νύχτα μες στο αυτοκίνητο, είχε να κάνω να νόσω το. Δεν γίνεται, συγγνώμη κύριε Κάτω, είμαι εγώ άνθρωπος να τσιβούμε στο αυτοκίνητο με το κράνος και να φοβούμε πατσερτή πέπα και εδώ που πάνω και ρίψει με. Σε καμία περίπτωση πουλάκι. Ναι, αλλά τώρα να πάω σπίτι μου κύριε Κάτω και φοβούμε, αν έρθει και δώσει μου με το ματράκι του ράμπου τσιμούμε. Όχι έτσι ρε πουλάκι. Καλά που σου λαλώ κύριε Κάτω. Ο Βλάκας σε πιάζει κάμα μια ασφάλεια λίγο με άλλη. Πόσο με άλλη? Μια 50.000. Α? 350.000. 350. Αχ, πουλάκι μου. Και επικήρυξες την κεφαλή σου μόνος σου. Μα γιατί κύριε Κάτω, συγγνώμη, ένα λεπτόσιο, έτσι για την... Τώρα με αμά σου μιλώ, έτσι για την πέμα που το έκαμα κύριε Κάτω. Για τους μητσούς που το έκαμα, για την κικίτσα και τον σοφρόνι. Και για τον Γιωργάκη. Και ο Γιωργάκη, ναι. Και ο Έρικ. Ο Έρικ επειδή στην Αγγλία είναι ο μαυρογέριμος. Και κανένας δυο κοπελούθια που έκαμε σποτζίποδα και δεν τα ξέρουμε. Απ' κύριε Κάτω, σε παρακαλώ, δεν με περιμένεις τώρα. Ρε πουλάκι, περίμενα το πουλό σου ρε. Φυσικά, αλλά βοήθηκα σε ρε, περίμενα το αλλά βοήθηκα. Και εγώ περιμένω να με προστατεύσεις κύριε Κάτω τώρα. Μα πώς να σε προστατεύσω ρε πουλί, πώς? Το πολύ να πιω τη συμπεθερά τηλέφωνο και να μιλήσω με καλά λόγια για λόγους. Πού λες κύριε Κάτω. Θέλω να μου δοκίσεις κανένα δυο αστυνομικούς να με προσέχουν. Μα πέλανε ρε πουλάκι, έχουμε ένα αστυνομικούς να σε προσέχουν. Εμείς γυρεύκουμε τον νεογερή τους αστυνομικούς και να τους βάλουμε να σε προσέχουν εσένα ρε. Μα γιατί να με μου δοκίσεις αστυνομικούς σιών, αφού κινδυνεύει η ζωή μου λαλό σου. Δεν γίνεται πουλί μου, δεν έχουμε ένα αστυνομικό. Δώσ' μου το Γιάννη και το κόκο κύριε Κάτω. Όχι πως του λέω αρκάζομαι στους αστυνομικούς, αλλά τέλος πάντων. Δεν γίνεται πουλάκι μου. Μα γιατί κύριε Κάτω, αφού όλη μέρα κάθονται με τσιόν το γραφείο, να λύσουν και την τσαέρα, ας του τα βγουν και λίγο έξω σιών. Ναι ρε, βήξετε, να μας πείτε ότι δουλεύκετε κιόλας ρε. Να σας δω ακούς που να πάτε στο μητσερό, να δείτε τέλος κέντουν τα ριάλια ρε. Κάθεστε όλη μέρα ρε, όλη μέρα και περιμένετε το τέλος του μηνός, βρέξει σιωνίσει να τα πιάετε. Να μου κάτσε κάτω. Sit down. Πουλάκι, θέλεις να είναι δουλειά σου? Θέλω κύριε Κάτω, καλό θέλω. Κάμε μια καλή πράξη για την οικογένεια σου ρε. Πες μου να μπορώ να κάνω κύριε Κάτω, σε παρακαλώ. Να κοτσανιάζεις το ρετήρε πας στο σοφρονάγι ρε.
Έχει κούσπον, κύριε Κάτω. Εντάξει. Ο Σοφρονάκης να πάει να δουλέψει, να τρώσει ο κόλος του, να δίνει τα ευκαινούν τα ριάλια. Έτσι πράγματα δεν γίνεται, κύριε Κάτω, εντάξει. Άμα πεθάνω, ας τα πιάουν. Εντάξει, ρε Βουλή. Πες μου, να μπορείς να φορείς το κράνος 24 ώρες το 24ωρο συνέχεια, φορητόν πας στην κεφαλή σου, όχι. Κάποια ώρα θα το βγάλεις και θα πέφτει και να κοιμάσαι χωρίς το κράνος, διαφορετικά να κολλήσει πας στα μαλλιά σου και να γίνεις φαλακρός. Οπότε αν είσαι πεθερά, να έρθει με το μαδράκι και να σου την πλατήσει πάνω και να μείνεις σέκο, ρε Πουλή. Θα μείνεις σέκος και θα πάει στο δικαστήριο και θα πει sorry, αλλά ήμουν σε αυτοάμυνα. Τι θα της κάνουν τίποτε. Θα πιάει και ο διαμέρισμα, θα πιάει και την πολυκατοικία, θα πιάει και τα ρετυρί, θα πιάει και τα ριάλια, θα τα πιάει ούλα, πουλάκι μου. Τα ούλα, τις λίρες που εσύ να έχεις μια με το γέμα της ψυχής σου, θα τα πιάνει ο καθένας και θα σύνει στον αέρα, όπως κάνουν μες στις πίστες, πουλάκι μου. Έτσι θα πάει. Αυτό σου λέω. Κουτσάνια στο ρετυρί πας στο Σοφρονάκι και εγώ είμαι δάμε. Θα σου έχω δυο αστυνομικούς να σε κλέβουν. Θα είναι συνέχεια μπόξω από το σπίτι σου, θα τους βάλουν να κάνουν και πύλη, ρε. Όταν το σπίτι του είναι να έχει φρουρό μέσα να σε κλέβει. Είναι εκβιασμός του τόσο, κύριε Κάτω μου. Άκου ρε τι λαλή, ρε. Άκου τι λαλή το πουλί, ρε. Γιατί σου λέω, ρε πουλάκι, να τα γράψεις πας στο Σοφρονάκι. Διότι γιος. Όχι, πουλάκι μου. Για να παίζει ο Αντωνάκη και το ρικούδι, ρε. Αύριο να γεννήσει η Κικίτσα, πού είναι να παίζω, ρε, μες στο Μοναρούδι, ρε. Όχι, άφησε να γεννήσει πρώτα και θεωρούμε, κύριε Κάτω. Δεν το είσαι να γεννήσει, ρε πουλί, όπου και είσαι τα κοπελούθια ευτύκαση. Κανονικά, ρε πουλάκι, πρέπει να τους αγοράσεις μια έπαυλη. Έπαυλη να έχουν τζαυλή, να παίζουν και να συνάουν καραολούθια, κατάλαβε. Καλά, γιατί δεν τους αγοράζεις εσύ. Πού να τα βρω εγώ, ρε πουλάκι, με ένα ξερό μισθό, πώς θα μπορέσω, ρε πουλάκι μου. Εγώ πού να τα βρω, κατούδι μου, α? Πού να τα βρω, κατούδι μου. Μα γιατί ούλοι τα μέσα θωρείτε μέσα χρηματοκιβώτιο. Δεν είσαι, ρε. Ρε πουλάκι, σκέφτομαι μόνο ένα πράγμα, ρε. Τούτα δεν τα κάνεις για κανένα ξένο, πουλάκι μου. Κάνεις τα για την οικογένεια σου, ρε. Δεν τα κάνεις για ξένον, κάνεις τα για την οικογένεια σου. Σοφρόνη, πάρ' το απόφαση, αγάπη μου. Αυτά εδώ τα δύο μωρά που έχω μέσα στην κοιλιά μου είναι τα μοναδικά μας μωρά. Να μείνουμε με δυο μωρά, ρε, Κίτσα μου τώρα. Με πόσα να μείνουμε, ρε Σοφρόνη. 4. 4. Ρε Σοφρόνη, επειδή μεγάλωσες εσύ χωρίς αδέρφια, έχεις τραύματα. Ναι. Και πρέπει εγώ να γεννώ βίρρα για να επουλώσω τα τραύματα σου, Σοφρόνη μου. Άντε ρε, Κίτσα, ποιο φορές να γεννήσεις, μάνα, μια φορά την πλάρκα τώρα, μια φορά την πλάρκα, έστρα, τελειώσει. Τι λάλης, ρε Σοφρόνη, γέννατα εσύ καλό. Άντε ρε, Κίτσα, που να τα γεννήσω εγώ τώρα, την πένει να ανοίξει και κανεί. Είμαι έγκυος κοπέλα και να λες μου να πάω να ανοίξω την πόρτα, ρε Σοφρόνη. Sorry, μάνα, μα λέω όποτε μας συμφέρει, εντάξει. Δεν κατάλαβα. Τέλος πάντων, τίποτε δεν θα σας πούμε, νάτε. Μάνα μου, τον άγγελο μου, τον αγγέλο μου. Μα δέτε τον, κι αν έχει αείπει 5. Εντάξει, μάμα, σιγά. Όχι σιγά, αγάπη μου, σου το είπα 100 φορές πως δεν μπορώ σιγά, δεν μπορώ να συγκρατηθώ όταν σε βλέπω, αγγέλε μου. Τι κάνεις, Κικίτσα μου? Εν το κατάλαβα τούτο Σοφρόνη τώρα. Τι είναι κατάλαβες, μαμά, αναουλιάστηκε. Αναουλιάστηκε, γιατί αναουλιάστηκε? Επειδή έχει κουνταχτές που νοηλιέται όλη μέρα, μαμά. Και νεουλιάστηκε, Σοφρονάκι μου, ακριβώς την ώρα που της μίλησα εγώ. Άτε ρε, μαμά, απλά έτυχε και εγώ άμα της μιλώ, νεουλιάζεται. Άκου να σου πω, Σοφρονάκι, άντεξα όλα τα καπρίτσια της, όλα, αλλά τούτο δεν θα το αντέξω. Μόνο στην ιδέα ότι δεν θα μπορώ να έρχομαι να δωρώ τα κατούδια μου, δεν μπορώ, αγάπη μου. Άτε ρε, μάμα, και εσύ τώρα ποιος σου είπε ότι δεν θα θωρείς τα κατούδια σου. Τα μαν κάμνει, αγάπη μου, έτσι τώρα, τι θα κάνει ύστερα, καίλε μου. Το λοιπόν, μάμα, είναι όλα μες στη φαντασία σου. Στη φαντασία μου, αγάπη μου. Ποια φαντασία μου, Σοφρονάκι μου. Κάθε του δαμέ. Ερώτησα τη. Και Κίτσα μου τι καμνείς. Ενεουλιάστηκε και σηκώθηκε και έφυγε. Είσαι καλά, μάνα μου. Άντε καλά, ρε Σοφρόνη. Πώς νιώθεις, χρυσή μου, δηλαδή?
Άμα σου λαλεί η μάμα, αγάπη μου, ξέρει τι σου λαλεί. Εγώ δεν είναι νύφη που έχω, εγώ είναι νυφίτσα που έχω. Το λοιπόν, μαμά, με ξαναπήσουν το πράγμα, εντάξει. Πω το έντοπο, αγάπη μου. Η ΟΚΑ είναι 400. Είμαι πολλά δυστυχισμένη, Σοφρονάκι μου. Είμαι πάρα πολλά δυστυχισμένη, η ΟΚΑ μου πολλά δυστυχισμένη. Το ποτήριο δεν θα το αντέξω. Το λοιπόν, μαμά, άκουμε, μαμά, η Κικίτσα δεν αισθάνεται καλά, είναι άρρωστη, δεν μπορεί. Πώς να το κάνουμε δηλαδή, και εδώ μέσα δα κάθε μέρα πιένω, έρχεται κόσμος και έρχεται. Κόσμος. Η μάμα, δηλαδή, είναι κόσμος. Η μάμα, αγάπη μου, είναι η γιαγιά των μωρών, αγάπη μου. Είναι η μάμα του άντρα της, αγάπη μου. Κατάλαβες, Σοφρονάκι? Εντάξει, μαμά. Είπα εγώ ότι είσαι κόσμος τώρα, μάμα. Αλλά τι θέλεις να πει, ότι το κάνουν επίτηδες? Αχ, Σοφρονάκι μου. Και είσαι πολλάθος, αγάπη μου. Είσαι πάρα πολλάθος, χρυσάφι μου, διότι έτσι σε μεγάλωσε η μάμα. Με αθωότητα και με ειλικρίνεια σε μεγάλωσε η μάμα. Πιστεύεις εσύ τώρα δηλαδή ότι έχει αναγούλες, είναι επειδή δεν με θέλει, χρυσάφι μου. Δεν με θέλει. Γιατί να με σε θέλει, μάμα? Να σου πω εγώ γιατί δεν με θέλει. Διότι θέλει να μου στείλει μήνυμα, η κυρία, κατάλαβες? Θέλει να μου στείλει μήνυμα, να με εκατώνουμε μες στα πόθηκια της, για να είναι τα ταράφια της καθαρά έτσι όπως κάνουν οι κάτες. Μάμα, δηλαδή έτσι πέμω για να ξέρω δηλαδή. Έτσι να έχουμε ενός που να γεννήσει? Όχι! Ακόμα μπορεί να γεννήσει να δούμε τι θα έχουμε. Θα μου βάλετε πόξω από την πόρτα μία ταπέλα και θα γράψετε να κλείνετε ραντεβού για να δείτε τα μωρά. Τα μωρά που θα το φορεί η Σάρα και η Μάρα. Κατάλαβες? Το λοιπόν, μαμά, η Κικίτσα είναι άρρωστη, μαμά, η Κικίτσα έχει αναγούλες. Όχι. Είναι ψέματα. Είναι ψέματα. Είναι ψέματα. Τι είναι ψέματα, μητέρα? Εσύ να μας πεις. Κατάλαβες, αγάπη μου, τι σου λαλώ? Κατάλαβες, Σοφρονάκι μου, τι σου λαλώ? Αλλά θα πιω και τούτον το ποτήριο, αγάπη μου, για το χατέρε σου, αγγελέ μου. Θα το πιω και τούτον το ποτήριο. Άντε, ελάτε πιάσετε το μπισκοτούι να στο μοιράσω. Να φάτε, ξέρετε, που μισόν, εντάξει, για να μην σας πασίνουν. Αμούλο ρε, ήτρε. Μάνα μου, σκέφτεσαι τους πολλά. Όχι, μα είναι πολύ καλά παιδιά, κυρία Πέπα μου. Και εσύ πολύ καλά τους καταπιέζεις, Μα εντάλλως τους καταπιέζω τους, κυρία Πέπα. Ακούτε που λέει, κυρία Πέπα. Άντρικο, άκουσες, καταπιέζω σαν λέει. Ρε, απαντάτε τις πέντε της πόσο good είναι ο Mr. Beautiful. Είναι good? Mr. Beautiful, very good. Με μου πείτε ρε Αντρικό και ρε Στελάκη. Και πείτε μου πόσα σας διά ο Μίστερ Όμορφος, πόσα? I don't understand. Εσύ understand ρε Αντρικό? No understand. No understand. Δεν καταλάβουν, κυρία Πέπα, αφού τώρα να τους πάρω ιδιαίτερα να μάθουν στην ελληνικά. Ώστε. Ναι, διότι ο Όμορφος Group of Companies ενδιαφέρεται για τη μόρφωση των υπαλλήλων της. Να ενδιαφερθείτε για την δική σας τη μόρφωση, παραμάλλα και αφήσετε τους υπαλλήλους σας. Λοιπόν, ρε Αντρικό, πέ μου εσύ ρε. Πόσα σου διά ο Μίστερ Όμορφος, είδε μη θα πιάσω την αστυνομία. Ολύς. No αστυνομία, madam. Καταλάβετε τώρα πουλούτια μου, Μα δεν θέλω να πιάσει την αστυνομία, κυρία Πέπα, αφού τα πλάσματα είναι νόμιμοι. Σοβαρά. Ρε Στελάκη, δείξε μου τη βίζα σου, είδε μη θα πιάσω την αστυνομία. No αστυνομία, madam, I have baby. No αστυνομία. No αστυνομία τότε, αν μου πεις πόσα σου διάω παραμάλλας. How much, πόσα? 5 lire. 5 lire. Ρε, έναν τρέπεσαι τη μουτσούνα σου, διας 5 lire στον πλασμάτο, ρε. Είδατε κυρία Πέπα, είναι το δηλαδή κυρία Πέπα μου, ξέρεις κανέναν άλλο που διά 5 lire στους υπαλλήλους τους την ώρα, μάνα μου, Την ώρα, μα ποιον περιπέζεις ρε, να ντρέπεσαι, εκμεταλλεύκεσαι τα φτωχά τα πλάσματα. Σε παρακαλώ, κυρία Πέπα, η Όμορφος Group of Company δεν εκμεταλλεύτηκε κανέναν, Τώρα η δουλειά σου, σε παρακαλώ. Άντε, σηκωσείτε που τα χαμέ, πιάστε τα και φεύγετε, έτσι για να μην με πιάσει η πελάρα μου δηλαδή, Όχι, δεν θα πάμε πού ποτέ, κυρία Πέπα. Για το όνομα του Σαβίτα, λυπήθου τον κόπο των παιδιών, Άντε, κυρία Πέπα. Με φοάσαι και να πληρώσω εγώ τον κόπο των παιδιών. Λοιπόν,
Αντρίκο και Στελάκη, πέτε μου. Ας σας δώσω που 10 λίρες, 10 λίρες, Πιάνετε τα ούλα να τα πάρετε κάτω. Yes, madam. Καλό, madam. Καλομάτα. Ρε, σέιμο, βιόλε, ρε, να τρέπεστε, ρε. Ρε, είναι προσβάλλετε, ρε, ρε. Πουλήσε το μάτσο σας για να βρε, καλύρο. Πιένε, κάνε έξω, ρε. Να μην μπορώ να σας δω στην αστυνομία, ρε, εντάξει. Όχι να τους λέγω, με εμείς αν έχουν και κλαίουν τα μου, κυρία Πέπα, να τους πιάω στη δουλειά. Δηλαδή, πληγώσαμε, πιο. Πληγώσαμε. Αούτρε, αούτρε μέσα στο ρε. Να μπω κατσέγια με και θωρείτε, δώστε έξω ρε. Να μπω κατσέγια θωρείτε σαν τους χάγε ρε. Μα πού έξω να δώσουμε κύριε Κάτω? Το πρόβλημα δεν είναι να δώσουμε έξω κύριε Κάτω. Το πρόβλημα είναι που να πάμε. Να πάτε να πιάτε τους κλέφτες κόκο. Α, πολλά ωραία κύριε Κάτω. Πέ μας που εννοούν να πεταχτούμε να συνάξουμε. Να σου πω και τη διεύθυνση κόκο. Έτσι να συμβεί ρε κύριε Κάτω. Κύριε Κάτω, υποκλίνομαι στο μεγαλείο σας. Υποκλίνομαι σε αυτήν την φυσιογνωμία. Μα τι άνθρωπος είσαστε, τι ηγέτης. Θα πρέπει η ιστορία σας να γραφτεί σε βιβλίο, να γυριστεί σε ταινία, για να ξέρουν οι επερχόμενες νέες γενναίες αστυνομικών τι εστί ηγέτης. Εντάξει, Ιωάννη. Όχι, δεν είναι καθόλου εντάξει, κύριε Κάτω. Δεν είναι καθόλου εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα έπρεπε να αναλώνουμε τόσες ώρες μέσα στις αίθουσες για να μάθουμε πώς είναι ο ιστορικός ηγέτης μιας αστυνομικής δυνάμεως. Θα πρέπει να περνούν από εδώ, από το γραφείο σας, 5 λεπτά έστω κάθε αστυνομικός για να δει από πρώτης απόψεως ένα ζωντανό παράδειγμα ιστορικού ηγέτη της αστυνομικής δυνάμεως Κύπρου. Συγγνώμη. Για ποιον ηγέτη να που μιλά? Για μένα που λέει ρε πούλη. Καλά, είναι τα ηγέτης είσαι εσύ. Όχι έτσι κύριε Ρίκο, για όνομα του Θεού, συγγνώμη δηλαδή, έχετε τη μέγιστη, μα να μέγιστη, την ύψιστη τιμή να έχετε συμπέθερο σας των αστυνόμων κάτω αυτής της ηγετικής και ιστορικής μορφής της αστυνομικής δυνάμεως Κύπρου και δεν το καταλαβαίνετε. Συγγνώμη δηλαδή που θα σας το πω, αλλά αν δεν το καταλαβαίνετε, είσαστε άξιος στις τύχης σας. Κύριε Κάτω, πέλα είναι ο Γιάννης. Όχι κύριε Ρίκο, δεν πελάνε. Ο Γιάννης αυτή τη στιγμή γλύφει. Γλύφει ο Γιάννης. Σάτα κόκο. Δεν μπορεί να ακούσεις συνάδελφο να πει μια καλή κουβέντα για λόγο. Ευτύσε να μετακτείς μες στη μέση ρε, μες στη μέση να πεις την κακία σου, κόκο. Μα γιατί ξαφνιάζεστε κύριε Κάτω, γιατί ξαφνιάζεστε? Πάντοτε θα υπάρχουν μικρόψυχοι άνθρωποι. Και βεβαίως πιστεύω στην πολυμάθεια και στην ευρύτητα γνώσεων που έχετε για να γνωρίζετε βεβαίως το ρητόν που λέει φοβούνται υποσού ευεργετηθέντας. Και ειδού έναν αυτό παράδειγμα, ένα ζωντανό παράδειγμα του ρητού αυτού. Ο οποίος, ο κύριος Κόκος, συνάδελφος βέβαια, ο οποίος έχει ευεργετηθεί πάρα πολλές φορές υπό εσάς, έρχεται τώρα να αμφισβητήσει αυτά που λέω εγώ για εσάς. Σαν να μην έζησαν καθημερινά τόσα χρόνια τις πρωινές, τις μεσημερινές και τις βραδινές ώρες μαζί σας και έρχεται τώρα να τα αμφισβητήσει. Αλλά τι περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο, κύριε Κάτω, τι περιμένετε? Ιωάννου, κανεί, τσέα. Ορίστε κύριε Κάτω. Βέβαια το πραγματικό του πρόσωπο δεν είναι αυτόν το οποίο θα. Enough, είπα Ιωάννου, enough. Μάλιστα κύριε Κάτω, μάλιστα έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει άλλωστε λόγος να ασχολούμαι με τον αχάριστον κύριο Κόκο, ο οποίος έχει κάνει την αχαριστία επιστήμη. Ωραία, το γλύψιμο που κάμες εσύ επίσης. Μασχάλα τώρα, πάει ροδάνη είναι η γλώσσα του. Όχι μπορώ ροδάνη, κύριε Ρίκο μου. Είδες καμιά φορά κατσέλα που γλύφει το δαμαλούιν? Άμα είναι να γεννηθεί τη ώρα που γεννιέται. Α, είδες, έτσι είναι ο Γιάννης. Έκαμε το γλύψιμο επιστήμηνο άνθρωπο. Shut up, κόκο. Ευχαριστώ πολύ κύριε Κάτω. Shut up, Ιωάννου. Άντε να δω. Είσαστε στην άχρηστη ρε, λυθκιό ρε, άχρηστη. Λυθκιό κύριε Κάτω, μα γιατί κύριε Κάτω? Συγγνώμη, αλλά τώρα πληγώνετε με παραλυμμένους, επιβάλλετε με το ίδιο πράγμα με αυτόν τον άχρηστο συνάδελφο. Δεν το καταλαβαίνω δηλαδή. Συγγνώμη, αλλά πληγώσετε με. Γιατί το κάνετε τον κύριε Κάτω? Γιατί? Πληγώθου ρε, ό,τι θέλεις πάθε ρε, είσαστε στην άχρηστη λυθκιό ρε. Κι αν θέλει να μου αποδείξω ότι είσαι άχρηστος, πήγαινε το πουλί, πιάστο και πάρ' το σπίτι του σε πλήρη ασφάλεια. Κι αφήτρια από πάνω του κατήχη σου, Ιωάννη. Όχι κύριε Κάτω, με συγχωρείτε δηλαδή, αλλά δεν μπορώ να αναλάβω αυτή την υπόθεση μόνος μου. Να πάω εγώ κύριε Κάτω. Να πάω εγώ που δεν φοβούμαι τίποτε. Δεν φοβούμαι κανένα. Και εγγυούμε σου εγώ κύριε Κάτω. Μα να μου εγγυάσαι εσύ. Κύριε Κάτω, για όνομα του Θεού. Να πω, καλός ο κόκος παστούτα, να σε προστατεύσει ρε πολύ. Με φάτε τίποτα. Ωραία λεπτό, μα να μπορεί να προστατεύσει κύριε Κάτω. Να του δειχτεί Πέπα, να κατουρά κόμπον του. Πάντως εγώ δεν φοβούμαι τη γυναίκα μου κύριε Ρίκο. Γιατί είπες σου κανένας ότι εγώ φοβούμαι ρε. Είπες σου κανένας ότι εγώ φοβούμαι τη γυναίκα μου ρε. Απλώς αποφεύγω τους καυκάδες. Κύριε Κάτω, να τον στείλεις σήμερα αμέσως μετάθεση. Πες τα κύριε Ρίκο μου και εσύ. Πες τα έτσι γιατί αξίζει ο κόπεδος. Πες τα. Σάτα πει Ιωάννου και κι όμως να πάτε μετάθεση. Αν δεν κάνετε τη δουλειά σας εντάξει. Αν δεν πάρετε το πουλί σε πλήρη ασφάλεια σπίτι. Δηλαδή τώρα κύριε Κάτω, εμάς θα μας πληρώνει η Κυπριακή Δημοκρατία
για να προσέχουμε το συμπέθερο σου, να μην το δέρνει η συμπέθερά σου. Λεπτό ρε κοπελού, πρόκειται πολλά καλά και δεν βρέθηκε ένα άνθρωπο να μετέρει εμένα, εντάξει. Δεν βρέθηκε ένα άνθρωπος ακόμα. Γενέκα όμως. Κόκο, που σε επικαιρώνει η Κυπριακή Δημοκρατία και κάνει σουβλούθια, εντάξει. Έτσι δικό μου σουβλήσει δικό κύριε Κάτσο, της γενέκας μου. Αυτά μας τα παργκιάλι. Μας τα παργκιάλι. Λοιπόν, shut up τζιθκιό, για να μην πάτε μετάθεση τζιθκιό. Λοιπόν, πιάστε το πουλί και πάρτε το σπίτι του. Χρέος σας να το συμφιλιώσετε με τη γυναίκα του. Διαφορετικά πάτε τζιθκιό πύρκον, οκ. Εξαφανιστείτε που θα δεν που δωρεί. Κύριε Κάτσο, για όνομα του Θεού, δώσ' μου άλλους πιο καλούς, πώς κάνω τούτους. Κύριε πουλάκι μου, τούτους έχω τούτους σου δύο, ένα μόνο να σου κάνω. Και όπως είπαμε, να η συμφωνία, είπαμε. Το διαμέρισμα πας στο Σοφρονάκι. Κύριε Κάτσο, πάνω και τους σκιό. Όχι πολύ μου. Έκαναμε τη συμφωνία το διαμέρισμα, πας στο Σοφρονάκι. Πώς μιλάς έτσι της μάμας, αγάπη μου, πώς της μιλάς έτσι. Μα είναι δυνατόν να σκέφτεσαι έτσι ρε μάμα. Μα δεν σκέφτομαι, Σοφρόνη μου. Τα γεγονότα μιλούν που μόνα τους, μάνα μου. Ποια γεγονότα ρε μάμα, ποια γεγονότα. Θωρεί με και νεουλιάζεται. Καταλάβεις πόσες φορές δεν σου το πω, σε λίγο θα νεουλιαστώ κι εγώ. Άρα μην το ξαναπείς μάμα κανίως δαμέ. Άκου να σου πω, Σοφρόνη. Εσύ να αισθάνεσαι για μένα ό,τι θέλεις, δεν με κόφτει. Το μόνο που μου αρέσει εμένα είναι τα μωρούθια μου, τα αγκονούθια μου, Σοφρόνη μου. Και να άντεξα τις ιδιοτροπίες και δεν σε έπιασα να σε πάρω σπίτι μας. Είναι για τούτα τα μωρά, Σοφρόνη, άκουσες. Κι αν τώρα αυτή η κυρία δεν με αφήνει να θωρώ τα μωρά, θα την πνίξω. Αμάνα μου, τον άγγελο μου. Τον άγγελο μου. Φάσε την πέ μου. Δεν τον αφήνει να μιλήσει, φάτε την. Τι λαλείς ρε μάμα. Τι λαλώ. Μιλάς που μέσα σου, φουάσε τι. Σε καλά μάνα μου. Ναι καλά ρε μάνα μου, 15 φορές είμαι εδώ. Εντάξει αγάπη μου, θέλεις να σου κάνω τίποτα έτσι να νιώσεις καλύτερα. Όχι, εντάξει, να πάω κάτω στη μάμα μου. Άμα να πάεις στη μάμα σου, να κάμνεις με το. Δεν κατάλαβα. Τι είναι κατάλαβες, χρυσή μου, λαλό. Να σε εντάξει άμα πάεις στη μάμα σου. Τι εντάξει. Τίποτε μάνα μου, εντάξει, βγαίνει έτσι στη μάμα σου τώρα να σου κάνει κάτι να νιώσεις καλύτερα. Εντάξει, να σου πω, έχω το κινητό μου και φορτίζεται, αν πιάσει η Μαρία, πέτες να έρχεσαι κάτω, οκ. Γεια σου μητέρα, δεν σε ξαναδώ, αν και νομίζω να σε ξαναδώ. Κατάλαβες το καρφί τώρα. Ποιον καρφί ρε μάμα. Γεια σου, αν δεν σε ξαναδώ. Οπότε να πάει και να έρθει. Ναι, και εγώ να με δαμέ ακόμα, να με δαμέ ακόμα. Έφτασε. Αγγέλε μου, με της μάμας, θέλεις να φύγει η μαμά. Κάνει ρε μαμά, κάνει ρε. Όχι, με της μάμας, Αγγέλε μου, αν θέλεις να φύγει. Να φύγει, αν θέλεις να φύγει. Πέ μου. Πέ ρε μαμά, πέ. Πέκελε, πέ. Μα τι κέλεν κυρία Πέπα. Ρε, τελικά είσαι μεγάλος κελέτζης, πολλά μεγάλος κελέτζης. Μα εγώ κυρία Πέπα, εγώ το κελούδι μου είναι όπως το παυτό σίγουρο. Μα ποιον παυτό. Όπως το πεπονούι του άουρου. Ρε, είναι όπως τον μπάτσικο το 10 κιλό που είναι, όχι να μου πεις πως το πεπονούι το άουρο. Μα τι σου κάνω κυρία Πέπα, τι σου κάνω κυρία Πέπα. Έσπασες με κανεί ρε, έλα σύναξε τα και φύε ρε που τα μέσα. Είναι τέλος να τα σύναξα, δεν μπορώ να σύναξα, εγώ έχω και ο σπόνδυλο μου, έφυγε το στελάκι σου Αντρίκος, δεν μπορώ. Με φάσεσαι, θα σου ισώσω εγώ το σπονδύλο σου. Θα σου δώσω έτσι κάμπουσες μαδρακές να σε κάνω ρολόι. Όχι έτσι κυρία Πέπα, σε παρακαλώ. Τώρα δεν να δεις. Όχι, αρέσκουν μου πολλά κυρία Πέπα, οι δυναμικές οι γυναίκες. Να που είπες ρε παραμάλα. Όχι, με παρεξηγείς. Είναι γι' αυτό που επαντρεύτηκα και την Βαρθούλα, κυρία Πέπα. Ποιος είναι? Μαμά, 15 φορές είμαι εδώ. 5. Κάτι έπαθε η Μιτσάν, δεν έπαθε κυρία Να Πέπα. πάπαθε ρε, έναν καστρωμένη ρε. Άντε σιωρέ να καστρωμένη. Πέ μου ότι δεν το ξέρεις τώρα. Δεν το ξέρω, αυτός να μου το πει. Ρε, η γενέκα σου είναι το φτύν της γης και να μου πεις ότι δεν το ξέρεις ρε. Όχι, δεν μου είπε έτσι πράγμα. Όχι, θέλω να με πιστέψεις κυρία Πέπα. Όχι, δεν σε πιστεύω, βάλω έτσι την κελέ μου βάζει στο κουτούτσι ρε.
Απαναγία μου, και είναι πολλά ωραία η κελούδα σου, κυρία Πέπα. Να μου είπες, ρε. Δεν μου είπες, μην με παρεξηγάς, κυρία Πέπα. Να με σε παρεξηγήσω για το ένα, να με σε παρεξηγήσω για το άλλο. Εσύ είναι μας. Όχι, κυρία Πέπα, Ρε μαμά, προσπαθείτε να με σκοτώσετε, ρε μαμά. Εμείς, μάνα μου, γιατί, αγάπη μου. Τι είναι τούτα, δάμε, ρε μαμά, τι είναι τούτα. Μάνα μου καλή μου, είναι κουνουπίδι, μάνα μου τούτο. Έτω, εσύ η κόρη του μεγαλύτερου κουνουπιδοπόλη στην Κύπρο και δεν ξέρεις να πω το κουνουπίδι. Και αυτό το κουνουπίδι, γιγίτσα μου, είναι από τούτον το organics, μάνα μου. Είναι χωρίς φάρμακο, βοηθάουν λιπάσματα και μάλιστα μπορείς να φάεις όσο θέλεις άμα είσαι αγκαστρωμένη. Δεν πειράζει. Τι της είπες, ρε Κελέτσι, τι της είπες πάλι. Δεν μου της είπα, κυρία Πέπα. Τι μες να φάει κουνουπίδι, μπορεί να φάει κουνουπίδι, ρε. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί, γε μου. Έναν καστρωμένη θέλει να την πεθάνει σαν να ουλιάζεται. Μα αναουλιάστηκε δηλαδή που το κουνουπίδι, κυρία Πέπα. Για που το κουνουπίδι, για που σένα. Που μένα γιατί να αναουλιάστηκε. Πες εσύ, ρε. Πες εσύ. Έτω θα με έτσι δέτε τον. Τζανέσια ήπι μπέτε. Ρε μου. Αϊχέι κουνουπίδι, αϊχέι, δεν μπορώ να το κουνουπίδι. Έτω, τζαχαμε, γε μου, πιάστα λαλό σου, σύναξε τα και φεύγε που Το δάμε. λεπτόν, η κιτσά μου, κυρία Πέπα μου, είναι organic το κουνουπίδι. Organics. Μα, υπάρχει και κάτι άλλο που βρωματώσω να πέσει όπως το κουνουπίδι. Μα τι λέτε, κυρία Πέπα, Υπάρχει, μάνα μου, υπάρχει. Να πω είναι ρε μαμά, τι είναι. Το στόμα του παραμάλα, μάνα μου. Το στόμα του παραμάλα. Με ξανακάμεις, με ξανακάμεις, Λοιπόν, πρόσεξε πολλά καλά, κυρία Πέπα. Ποιος τα κουβάλεσε τώρα τα κουνουπίδι. Το κουνουπίδι σου, κύριε Ρίκο μου. Είναι το κουνουπίδι που επαράγγειλες. Ποιο κουνουπίδι, ρε. Επαράγγειλα εγώ κουνουπίδι, ρε. Θέλεις να σου κάνω τίποτε να νιώσεις καλύτερα. Όχι, να πάω κάτω στη μάμη μου. Αμάν, πάει στη μάμη σου. Θέλω την κάμερα. Όχι πως του αρκάζομαι στους αστυνομικούς, αλλά τέλος πάντων. Δεν γίνεται πουλάκι μου. Μα γιατί έγινε, κύριε Κόκο. Σέβεσαι το κράτος που σου διά αδρή αμοιβή, που σε πληρώνει αδρά για να κάνεις το καθήκον σου πιστά και εσύ πας και κάνεις δεύτερη και τρίτη δουλειά. Κάτα ρε, ποιον είναι που πληρώνει αδρά το κράτος, ρε. Μίλα, ρε. Αν τους κάνω τη δουλειά, δεν επληγώσαμε, επληγώσαμε. Αούτρε, αούτρε μέσα στο ρε. Άντε να δώσει πεθερά και ο παραμάλλας τώρα να συναλλάσσετε με ευρώ. Αν μου πεις πόσα σου διά ο μίστερ όμορφος. 5 λίρα. 5 λίρα, ρε! Έναν τρε... 5 λίρα. Άντε. Πεις πόσα σου διά ο μίστερ όμορφος. 5 λίρα. Α, 5 λίρες. 5 λίρες, δηλαδή. Non fette mirare, non fette mirare. Πέντε λίρα.